κατέβει άλλη μετά. Ναι, μάλλον. Ένα τρίπερ είναι διεκδικεί τα δικαιώματα των εργαζομένων που τους παραχώρησε πριν από τις εκλογές. Όλα ψέματα του ελληνικού λαό. Έχει μετατραπεί ο κυβερνητικός βίος αυτός σε μια κομμωδία, μια κακή κομμωδία. Όμως από πίσω από την κομμωδία παίζεται ένα δράμα, το δράμα της ελληνικής οικογένειας, του εργαζόμενου, του συνταξιούχου, της μεσαίας επιχείρησης, τις κρατικές εταιρείες. Μένουν στα σπίτια των εργαζομένων, βλέπουν το βιός τους να κατάσχεται, να απειλούνται κάτω από μια ελληνική τρόικα η οποία υλοποιεί τα σχέδια του ξένου πια κατακτητή. Αυτή δεν είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση των τεχνών λαών που πιστέψαμε. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση του τέταρτου γερμανικού λαού. Αυτή τη στιγμή παλεύω για τον Δημητό στα δικαστήρια και απειλούμε. Δεν ξέρω τι είναι. Ξέρετε. Και η μεγαλοδικηγόρη είναι έξω. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, χαιρετισμό αλληλεγγύης και συμπαράστασης από τα τεχνικά συνδικάτα θα απευθύνει ο συνάδελφος Νίκο Κουέ. Σύντροφοι, έχετε τους χαιρετισμούς από τους μεταλλοεργάτες Βαλονία Βρυξέλλες. Τους αδερφικούς χαιρετισμούς και σας φέρουμε και την ευτυχή μας. À chaque assemblée que nous ferons en Belgique, cette pancarte sera systématiquement présente. Bon courage, camarades. Να ξέρετε ότι το πανό που λέει «Είμαστε όλοι Έλληνες» θα το έχουμε σε κάθε πορεία, σε κάθε γενική συνέλευση των εργαζομένων και σε κάθε κινητοποίηση. Καλό αγώνα, σύντροφοι! Χαιρετισμό στη συγκέντρωσή μας θα απευθύνει Με το νέο πακέτο θα πληρώσουν περισσότερα ίσως από 5 δις, δηλαδή το 50% του νέου πακέτου. Έχουν υποστεί δυστυχώς 221 μειώσεις των συντάξεων αποδοχών τους, διότι πρωτοφανείς συνθήκες τριτοκοσμικού επίπεδου ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης, ενώ το μέλλον τους ορίζεται από αδύναιο έως ζωφερό. Η κατάσταση είναι κάτι περισσότερο από τραγική. Δηλώνουμε εμείς, οι χθεσινοί εργαζόμενοι και σημερινοί συνταξιούχοι, ότι είμαστε και θα παραμείνουμε ενεργοί εταίροι με ενωτική άποψη, σκέψη και δράση στη συνολική προσπάθεια της ΓΕΣΕΕ και της ΑΔΕΔ, αλλά και των άλλων συνδικαλιστικών φορέων με στόχο έναν και μόνο, την πλήρη ανατροπή της εγνωσμένα αντικοινωνικής και τεκμηριωμένα διέξοδης οικονομικής και κοινωνικής πολιτικής. Και ένα μήνυμα, αν, λέμε αν, η γοητεία του συστήματος σήμερα απαιτεί γενναίο lifting, έτσι κατά πως επιμένουν οι διάφοροι ειδικοί ή ανειδίκευτοι, δηλώνουμε ότι δεν είναι ούτε ηθικό ούτε δίκαιο. Αγωνιζόμαστε για την ανατροπή των μνημονίων των ασκούμενων των φιλελεύθερων πολιτικών και των πολιτικών τους εκπροσώπων. Σας καλούμε να προχωρήσουμε σε νέες μονίμως ανταγωνιστικές κινητοποιήσεις, αφρικιακές δράσεις, λαϊκή και διαδικασία. Έρχομαι, σου έρχομαι.
προς τη δόξα τραβά, και ξανά προς τη δόξα τραβά.